Στις απολογίες μου για τον προπονητή της ομάδας του Πανετολικού, τον κύριο Τενέ, στη διοίκηση της ομάδας της Πανετολικός και στον πρόεδρο και σε όλους τους παίχτες. I spoke with my player Furtado and also in his name I want to present apologize. Μίλησε με τον ποδοσφαιριστή του, τον Φουρτάδο, και θέλει να εκφράσει και εκ μέρους του της συγγνώμη. Αληθεύει ότι ο πρόεδρος του ΠΑΣ Γιάννη τηλεφώνησε στον προπονητή μετά τον κόλπο. It's true that the president of our committee telephoned to you in the during the match. Στο παιχνίδι? Στο παιχνίδι, κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Δεν έχουμε τηλέφωνο στο μπάνκο. Δεν έχουμε τηλέφωνο στο μπάνκο. We don't work in this way. Κάνω αυτό το επάγγελμα γύρω στα 25 χρόνια. Ειλικρινά πρώτη φορά μου συμβαίνει. Θεωρώ ότι ο Πανετολικός είναι ο ηθικός νικητής αυτής της αναμέτρησης. Και εκείνο που με παραξένεψε πάρα πολύ δεν είναι το λάθος του Φουρτάδο. Με παραξένεψε πάρα πολύ η συμπεριφορά των υπολείπων παιχτών του ΠΑΣ Γιάννενα στο υπόλοιπο διάστημα. Έδωσα συγχαρητήρια στα παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κόσμο που μας συμπαραστάθηκε. Και είναι η πρώτη φορά που δεν μπορώ να πω μια καλή κουβέντα για τον αντίπαλο. Θεωρώ ότι ήρθαν εδώ στο Αγρίνιο και μας κλέψανε. Κύριε Τενέ, αν είσαι εσύ στην θέση του κύριου Τεμόδης, τι θα κάνει? Θα έλεγα σε παίχτη μου να αφήσει να βάλει γκολ. Επειδή εγώ εκπροσωπώ αυτή τη στιγμή του ποδοσφαίρου του ΠΑΣ Γιάννενα, θα ήθελα να ενημερώσω και τον κύριο Τενέ, αλλά και πιστεύω εσάς ότι ο κάθε ποδοσφαιριστής δεν μπορεί να παίξει ούτε να πάρει απόφαση όσον αφορά την ιστορία και να παίξει με την ιστορία μιας ομάδος. Είμαστε όλοι επαγγελματίες. Γνωρίζετε πολύ καλά αυτό ότι είναι αλληνού απόφαση. Αν θα πρέπει στη συγκεκριμένη περίπτωση να δοθεί μια εντολή να αφήσει κάποιος ποδοσφαιριστής να μπει γκολ. Πληρωνόμαστε από αυτό που κάνουμε. Είμαστε εμείς οι υπάλληλοι. Και γνωρίζετε πολύ καλά ότι σίγουρα ο πρώτος και αυτός που έχει τον τελευταίο λόγο για την εξέλιξη ενός μάτς είναι ο πρόεδρος της ομάδας και όχι ο κάθε ποδοσφαιριστής. Εμείς λυπόμαστε προσωπικά, εγώ, αλλά πιστεύω και οι συμπαίκτες μου, για το γεγονός ότι βάλαμε ένα γκολ που ίσως δεν τηρήσαμε το fair play. Δεν γνωρίζω αν έγινε επίτηδες από το συγκεκριμένο ποδοσφαιριστή, αλλά σίγουρα δεν είναι στο χαρακτήρα, πιστεύω, και στην ιδιοσυγκρασία των παίκτων του ΠΑΣ Γιάννενα. Χρυσό Βασιλή, είσαι περήφανος. Είσαι περήφανος σήμερα για αυτό που έκανες. Είσαι ο πρόεδρος του ΠΑΣ. Σήμερα αμαύρωσες την ιστορία του ΠΑΣ, Χρυσό Βασιλή. Γιατί όταν μίλησες με τον Αγγελή δεν έδωσες εντολή. Λοιπόν, σήμερα ο κύριος Χρυσό Βασίλης, ο κύριος Αγγελής, κατά τη σειρά που τα λέω, ο κύριος Τάτσης και ο κύριος Ντεμόλ, με τη σειρά που τα λέω, αμαύρωσαν την ιστορία του ΠΑΣ. Οι ποδοσφαιριστές, έχει δίκιο συνάδελφος, δεν μπορούν να πάρουν απόφαση εάν δεν πάρουμε τον άλλο θέλει εντολή. Οι παραπάνω τέσσερις κύριοι, με τη σειρά που τα λέω, έγραψαν ιστορία αρνητική για ένα μεγάλο σύλλογο. Και αυτό δεν θα ξεχαστεί ποτέ. Όσο για το Φουρτάδο, αυτό που έχω να πω, να πει στο μάνατζερ του το Μάιο να αλλάξει χώρα, γιατί κάπου θα το πετύχουμε. Είναι μικρή ποδοσφαιρική Ελλάδα. Κάπου θα το πετύχουμε. Είναι καλό να αλλάξει χώρα.